Αν ψάχνετε έναν απλό και φυσικό τρόπο να καθαρίσετε το δέρμα σας και να εξαφανίσετε τα μαύρα στίγματα, η λύση μπορεί να βρίσκεται στην κουζίνα σας. Η φράουλα χρησιμοποιείται εδώ και χρόνια στη φυσική περιποίηση του δέρματος. Και για να τη χρησιμοποιήσετε, θα λιώσετε μια φράουλα και θα την απλώσετε στο πρόσωπο κάνοντας απαλό μασάζ. Αφήστε την να δράσει για περίπου 15 λεπτά. Στη συνέχεια ξεπλύνετε καλά, πρώτα με ζεστό νερό και μετά με κρύο. Η διαδικασία αυτή βοηθά στον καθαρισμό των πόρων και μπορεί να συμβάλλει στη μείωση των μαύρων στιγμάτων. Προσοχή όμως! Πολλοί άνθρωποι έχουν ευαισθησία ή αλλεργία στη φράουλα. Πριν τη χρησιμοποιήσετε στο πρόσωπο, κάντε πρώτα ένα δοκιμαστικό τεστ σε μικρή περιοχή του δέρματος. Αν σας ενδιαφέρει, στο κανάλι μας θα βρείτε αναλυτικά βίντεο, τόσο για τις φράουλες όσο και για τα μαύρα στίγματα. Υπάρχουν επίσης πολλά βίντεο με θέματα ομορφιάς και τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο στην περιγραφή. Ρίξτε μια ματιά και στα προτινόμενα, σίγουρα κάποιο θα σας φανεί χρήσιμο.